Καλησπέρα σε όλους. Σήμερα θα συνεχίσουμε το ταξίδι μας στις διαφορικές, βλέποντας ένα νέο τρόπο επίλυσης συνθών διαφορικών εξώσεων πρώτης τάξης με αλλαγή μεταβλητής. Προφανώς μπορεί να γνωρίσετε την αλλαγή μεταβλητής ως ιδέα από τα ολοκληρώματα και πρακτικά από εκεί προκύπτει, απλά τώρα θα γίνει στις διαφορικές εξώσεις. Όπως πάντα θα ξεκινήσω με τα σημαντικό ολοκληρώμα που πρέπει να ξέρουμε και τη σημαντική τεχνική. Αν έχουμε ένα ολοκλήρωμα όπως αυτό δεν ξέρουμε να το λύνουμε ακριβώς, αλλά γνωρίζουμε κάτι πολύ σημαντικό, ότι αν είχαμε σκέτο ή στοιχή, αυτό ξέρουμε πώς λύνεται και είναι απλά η στοιχή σε η στοιχή. Με συγχωρείτε, στο ολοκλήρωμα είναι η στοιχή συν σε, δεν είναι διαφορετική, το οποίο είναι αρκετά λογικό, γιατί αν παραγωγήσουμε το η στοιχή συν σε θα μας δώσει η στοιχή. Ωστόσο εδώ πέρα δεν έχουμε ακριβώς η στοιχή, και αν προσπαθήσουμε να μαντέψουμε ότι θα είναι ακριβώς το ίδιο και πάρουμε το η στη ρίζα χ και πούμε ότι θα παραγωγήσουμε αυτό, μήπως μας δώσει η στη ρίζα χ, άμα κάνετε τις πράξεις θα δείτε ότι δεν ισχύει αυτό. Αυτό θα σας δώσει η στη ρίζα χ, αλλά μετά πρέπει να παραγωγήσουμε και το ρίζα χ, και η παράγωση του ρίζα χ είναι 1/2 ρίζα χ, οπότε δεν θα μας δώσει η στη ρίζα χ και θα είναι λάθος. Άρα ένα κόλπο που κάνουμε είναι να πάρουμε το u να είναι σε ρίζα χ. Τώρα θα είχαμε η στη u. Το πρόβλημα όμως είναι ότι δεν μπορούμε να έχουμε χ στον κόσμο των u. Όταν κάνουμε αλλαγή μεταβλητής πρέπει να αλλάξουν όλες οι μεταβλητές, οπότε αυτό δεν επιτρέπεται. Και ο τρόπος που μπορούμε να το διώξουμε είναι να βρούμε το du σε συνάρτηση του dχ. Το πρόβλημα όμως εδώ είναι ότι δεν υπάρχει κάτι άλλο για να μπορούμε να κάνουμε ολική αλλαγή. Δηλαδή αυτό που θα παρατηρήσουμε είναι ότι αυτό θα μας δώσει ένα δεύτερο ρίζα χ dχ, το οποίο δεν μας βολεύει κάπως. Αλλά εδώ πέρα υπάρχει ένα κόλπο. Το ρίζα χ το έχουμε ονομάσει u, άρα υπάρχει τρόπος να ξαναπάμε στον κόσμο των u αν τα πάμε όλα σε ένα μέλος και το dχ θα είναι ίσο με 2 u du. Οπότε πλέον υπάρχει τρόπος να αντικαταστήσουμε το dχ και να έχει μόνο στοιχεία του u μέσα, και υπάρχει τρόπος να αντικαταστήσουμε το ρίζα χ και να έχει μόνο στοιχεία του u. Άρα όλο αυτό το αρχικό μας ολοκλήρωμα θα είναι στην πραγματικότητα 2u ή στη u du. Και άμα θυμάστε το προηγούμενο βίντεο, κάνοντας την τεχνική για κάθε παράγοντας di, συμπλήν, εδώ πέρα συνεχίζω με βάζοντας συμπλήν, απλά άμα ξέρουμε πως σταματάει δεν χρειάζεται. Προφανώς θα πάρουμε το 2u 2 0 ή στη u ή στη u ή στη u. Αυτό πάει έτσι, άρα αυτό θα είναι ίσο με 2u ή στη u μείον 2 ή στη u συν σε. Όμως θυμόμαστε ότι το u είναι ρίζα χ, οπότε επιστρέφοντας στον κόσμο των χ θα έχουμε ότι το ολοκλήρωμα του ή στη ρίζα χ dχ είναι ίσο με 2 ρίζα χ
ή στη ρίζα χ, μείον 2 ή στη ρίζα χ, συν σε. Και εδώ πέρα ηλιθιάρχησε. Τώρα αυτή η τεχνική, η αλλαγή μεταβλητής, που στα ολοκληρώνω είναι πολύ σημαντική, μπορεί να χρησιμοποιηθεί και για επίλυση διαφορικών εξώσεων πρώτης τάξης, αν έχουν μία μορφή όπως η παρακάτω. Αν π.χ. έχουμε δηλαδή την ψ τόνος να είναι ίσο με χ τετράγωνο συν ψ τετράγωνο δια χ ψ. Τώρα αυτό θα παρατηρήσουμε ότι είναι χ δια ψ συν ψ δια χ. Άμα χωρίσουμε το άθροισμα θα είναι χ τετράγωνο δια χ ψ συν ψ τετράγωνο δια χ ψ και απλοποιούμε το χ το ψ. Γνωρίζουμε το χ δεν θέλουμε να είναι 0, θέλουμε το ψ επίσης να μην είναι 0, οπότε τα κρατάμε αυτά σαν νούμερα. Αλλά πώς συνεχίζουμε? Δεν φάνηκε σαν να απλοποιήσαμε κάτι. Στην πραγματικότητα μπορούμε εδώ πέρα να κάνουμε αλλαγή μεταβλητής και να πούμε ότι το u είναι ίσο με ψ δια χ ή ότι το ψ είναι ίσο με u επί χ και τα δύο είναι σωστά, γιατί βγαίνει το ίδιο. Τι γίνεται όμως τώρα? Το dψ τι είναι στην πραγματικότητα? Το dψ είναι η παράγωγος ως προς χ. Άρα θέλουμε να παραγωγήσουμε και το u επί χ ως προς χ, το οποίο είναι η παράγωγος του u επί χ συν u επί την παράγωγο του χ που κάνει 1. Άρα το ψ τόνος είναι ίσο με u τόνος χ συν u. Και πλέον κάναμε ένα πρώτο βήμα να έχουμε το ψ τόνος ως κάτι το οποίο είναι μόνο συνάρτηση του χ και του u και να έχουμε το χ ψ και το ψ χ ως πάλι συναρτήσεις μόνο του u. Παρόλο που μας μένει ένα χ μέσα, στην πραγματικότητα, στη διαφορική εξίσωση, όλο μας είναι το ψ. Οπότε δεν μας πειράζει. Αυτό ναι μεν θα γίνει u τόνος χ συν u, το οποίο θα είναι ίσο με, εφόσον έχω ξαναπάρει ψ δια χ 1 δια u συν u, αλλά πλέον έχω μία απλή διαφορική πρώτης τάξης χωρίς να έχει κάποια δύναμη και αν όλα πάνε καλά εγώ θα μπορώ να τη λύσω. Τώρα, για να λύσουμε αυτή την άσκηση κάνουμε τις αρχικές απαραίτητες πράξεις. Απλοποιείτε το u με το u και θέλουμε να φέρουμε τα πάντα τα όμοια μεταξύ τους, άρα είναι u τόνος είναι ίσο με 1 δια χ. Ολοκληρώνοντας και τα δύο μέλη ως προς χ, θα έχουμε το ολοκλήρωμα του u δια u είναι ίσο με το ολοκλήρωμα του 1 δια χ δια χ. Άρα u τετράγωνο δεύτερα είναι ίσο με, κανονικά είναι log, αλλά για να μην μπερδεύεται κάποιος με βάση 10, παρόλο που το log μετά τη Δευτέρα Λυκείου θα πρέπει να το σκέφτεστε ως βάση, θα το γράψω ln συν σε. Τώρα, εδώ θα πάρω θα μπορούσα να πάρω την απόλυτη τιμή. Δεν θα το κάνω γιατί
δεν είναι ο στόχος της άσκησης να τη λύσουμε ακριβώς ή να καταλάβουμε την ιδέα. Οπότε θα πω ότι το χ θα είναι μεγαλύτερο στο μηδενός, παρόλο που δεν το έδωσε άσκηση, απλά θα το θεωρήσω έτσι για να μην παίρνουμε απόλυτα στη μέση και μετά πρέπει να βρίσκουμε έξα πράγματα που μπορεί και να μην χρειαστούν, αλλά για την ώρα ας το αφήσουμε έτσι. Προφανώς το 1 δια χ ορίζεται παντού εκτός από το 0, οπότε και το ln θα έπρεπε να μην ορίζεται στο 0 που δεν ορίζεται, και επειδή θα έπρεπε να ορίζεται σε όλα τα αρνητικά θα έπρεπε να πάρουμε απόλυτη μη, αλλά δεν έχει καμία σημασία. Αυτό θα μας δώσει ότι το u τετράγωνο είναι ίσο με 2 ln χ συν σ. Τι είναι όμως το u τετράγωνο? Το u τετράγωνο είναι ψ δια χ, άρα μπορούμε να αντικαταστήσουμε και να πολλαπλασιάσουμε με χ τετράγωνο. Αυτό θα είναι κάποιο άλλο οπότε ψ τετράγωνο θα είναι ίσο με 2 χ τετράγωνο ln χ συν σ. Άρα το ψ θα είναι ίσο με σύμπλην τη ρίζα του 2 χ τετράγωνο επί ln χ συν σ. Και αυτή η τεχνική είναι δεχτή και είναι ένας τρόπος να λύσουμε λίγο πιο περίπλοκες διαφορικές, χωρίς όμως να μπούμε σε άλλες έννοιες όπως το να προσπαθήσουμε να τη λύσουμε με Bernoulli ή να προσπαθήσουμε να την κάνουμε κάπως μαγικά πλήρες. Θέλουμε να τα αποφύγουμε αυτά, οπότε αυτή είναι μια τεχνική που πρέπει να σκεφτούμε. Τώρα, αυτά είναι τα κομμάτια στις διαφορετικές έξω πρώτης τάξης. Δεν θα μιλήσω καθόλου στο επόμενο βίντεο, τουλάχιστον προς το παρόν, για Bernoulli, Riccati και πλήρες, καθώς θεωρώ ότι δεν υπάρχει πάρα πολύ μεγάλη αξία αυτή τη στιγμή. Απλά ήθελα να δείξω αυτή την τεχνική γιατί είναι μια τεχνική που απαιτεί παραπάνω σκέψη, ενώ οι άλλες τεχνικές, Bernoulli, Riccati και πλήρες, έχουν μια τυπική μεθοδολογία που, παρόλο που ίσως θα μπορούσαμε να κάνουμε μια άσκηση για να σας δείξω πώς θα έπρεπε να βγαίνει, επειδή είναι απλά μεθοδολογία δεν θέλω να κάνω κάτι τέτοιο. Οπότε θα συνεχίσουμε βλέποντας άνω πρώτης τάξης διαφορικές και συγκεκριμένα μέθοδο μεταβαλλόμενων σταθερών και μέθοδο προσδιοριζόμενων συντελεστών. Το ταξίδι μας στις συνήθεις διαφορικές λογικά θα τελειώσει με το να βρούμε ευστάθεια, αλλά ίσως κάνω εισαγωγή στις μερικές πριν από αυτό, διότι η ευστάθεια είναι ένα πιο περίπλοκο κομμάτι, το οποίο θέλει νέα θεωρία, την θεωρία Λιαπονόβ, η οποία είναι λίγο πιο απαιτητική και ξεφεύγει από το αρχικό στάδιο. Τώρα, θα πρέπει, ελπίζω τουλάχιστον, να σε έχω βοηθήσει να νιώθετε άνετα με διαφορετικές πρώτες τάξεις, με τις κύριες τεχνικές. Αυτό δεν θα το χρησιμοποιήσετε σχεδόν ποτέ, αλλά είναι μια τεχνική που είναι καλά να έχετε στο νου σας για να αποφύγετε άλλα πράγματα. Κυρίως όμως, από εδώ και πέρα αρχίζουν οι τεχνικές που θα δείτε πιο συχνά και σε μαθήματα διαφορικών και σε άλλα
και άμα κάνετε κάποια έρευνα. Π.χ. εγώ προσωπικά σε ένα project που είχα κάνει οικονομικών είχε προκύψει μια διαφορική και μια ευστάθεια διαφορικής. Οπότε ήταν πολύ σημαντικό να ξέρω τι θα έπρεπε να κάνω, παρόλο που υπολογιστικά υπολογίζεται αρκετά εύκολα και πιο γρήγορα με υπολογιστικές μεθόδους. Ωστόσο, επειδή είχα ιδέα, ήμουν πιο άνετος να δεχτώ το αποτέλεσμα και να καταλάβω όντως τι γίνεται, ώστε να έχω μεγαλύτερη κατανόηση. Αυτά, ελπίζω να σας βοήθησε το βίντεο και καλή συνέχεια σε όλους.